Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι σε αυτό εδώ το κανάλι. Είμαι η Μαρίνα και στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε τον πιο λαμπερό, τον πιο glamorous και τον πιο οικονομικό πολυέλαιο ever. Ως βάση για τον πολυέλαιό μου χρησιμοποίησα ένα πολυέλαιο τον οποίο είχα βρει πολλά χρόνια πριν σε thrift store για μόνο 20 ευρώ. Είμαι σίγουρη ότι αν ψάξετε μπορείτε και εσείς να βρείτε κάτι εξίσου όμορφο ώστε να το χρησιμοποιήσετε σαν βάση. Χωρίς άλλη καθυστέρηση λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο. Που θα χρειαστούμε για αυτό το DIY είναι λευκή και ασημή spray paint μπογιά, συρματάκι, λευκή κλωστή, ακριλικές διάφανες χαντρούλες τις οποίες βρήκα πάνθυνα στο eBay και μπορείτε να τις πάρετε σε διάφορα σχήματα, ακριλικές χάντρες σε σειρές τις οποίες μπορείτε να βρείτε επίσης πολύ φθηνά online. Θα χρειαστούμε ένα πενσάκι, το αγαπημένο μας glue gun και μία μάσκα, γιατί είναι πολύ σημαντικό όταν δουλεύουμε με spray paint να φοράμε πάντα μάσκα για να μην εισπνέουμε όλα αυτά τα χημικά που περιέχουν αυτές οι μπογιές. Και τώρα που έχουμε δει όλα μας τελικά, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο βήμα, το οποίο είναι να καλύψουμε τα ντουί του πολυελαίου καθώς και το χώρο γύρω από αυτόν με λίγη εφημερίδα, χαρτί ή οτιδήποτε έχουμε, ώστε να μην λερώσουμε σημεία τα οποία δεν πρέπει να λερώσουμε. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα την μπογιά μας spray paint και αυτό που θα κάνουμε είναι να αρχίσουμε σιγά σιγά να βάφουμε το πολυέλαιο. Δεν υπάρχουν κανόνες εδώ, απλά παίρνουμε το spray paint και αρχίσουμε να ρίχνουμε πάνω στο πολυέλαιο. Εγώ έχω επιλέξει να κάνω 2 στρώσεις και όπως θα δείτε ήδη το χρώμα αρχίζει να βγαίνει πάρα πολύ όμορφο. Έχουμε σχεδόν τελειώσει, ο πολυέλαιος μας δείχνει κατάλευκος και πάρα πολύ όμορφος. Υπάρχει όμως κάτι που δεν έχουμε βάψει ακόμη. Όπως βλέπετε τα ντουί είναι καλυμμένα, αλλά γύρω από τα ντουί υπάρχουν πάντα κάποιες καλύπτρες, οι οποίες συνήθως έχουν σχήμα κεράκι και καλό θα είναι να τις βάψουμε και αυτές για να φαίνεται πιο όμορφο και το aesthetic να είναι όπως το θέλουμε. Έχω επιλέξει ασημή μπογιά για αυτές και τώρα έχω μεταφερθεί έξω και θα αρχίσω να τις βάφω και αυτές. Μπορείτε να δείτε ήδη πόσο γυαλιστερό και όμορφο δείχνει το χρώμα. Και για το επόμενο βήμα θα πάρω λίγη λευκή κλωστή. Θα πάρω τις ακριλικές σειρές για τις οποίες σας μίλησα νωρίτερα και από τις δύο πλευρές τους θα κάνω ένα μικρό κόμπο με την κλωστούλα μου, αφήνοντας περιθώριο, ώστε μετά να μπορώ να πάω να τη δέσω πάνω στο πολυέλαιο. Έχω επιλέξει κλωστή γιατί είναι κακός αγωγός του ηλεκτρισμού το ύφασμα, οπότε πιστεύω ότι θα είναι ακριβώς ό,τι πρέπει για να δεθεί πάνω στο πολυέλαιο. Και να είναι και ασφαλές φυσικά. Με μία σκάλα λοιπόν έχω ανέβει στο πάνω μέρος του πολυελαίου και έχει έρθει η ώρα να δέσω τη σειρά μου από τη μία πλευρά. Αφού τη δέσω, θα κόψω με ένα ψαλιδάκι ό,τι περισσεύει και θα πάω να κάνω ακριβώς το ίδιο κάτω, εκεί που είναι το ντουί, ώστε να συνδέονται μεταξύ τους και θα δείχνει κάπως έτσι, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο. Φυσικά όμως δεν έχουμε τελειώσει. Με μια μαγική κίνηση θα γίνουν λοιπόν όλες οι πλευρές μας έτσι. Μπορείτε ήδη να δείτε πόσο όμορφος και πόσο κομψός δείχνει ο πολυέλαιος με μια πολύ μικρή αλλαγούλα προς το παρόν, αλλά φυσικά δεν έχουμε τελειώσει. Για το επόμενο βήμα θα κάνω ακριβώς την ίδια διαδικασία, ενώνοντας όμως κάθε ντουί μεταξύ του, παίρνοντας την κλωστούλα, δένοντας τη γύρω και ενώνοντας τη με το επόμενο ντουί. Εννοείται ότι θα κόψω με ένα ψαλιδάκι ό,τι περισσεύει. Θα επαναλάβω αυτή τη διαδικασία σε κάθε ένα διάστημα ανάμεσα στα ντουί. Και
όπως μπορείτε να δείτε, ο πολυέλαιος τώρα δείχνει κάπως έτσι, το οποίο είναι πραγματικά πανέμορφο και κάθε φορά που λέω ότι δεν μπορεί να γίνει ομορφότερο γίνεται λίγο ακόμη. Και τώρα έχει έρθει η ώρα για τις μικρές μας διακοσμήσεις. Θα πάρουμε λοιπόν τις χαντρούλες που περίσσεψαν από τις σειρές αυτές και τις χαντρούλες τις ακριλικές σε σχήμα δάκρυ και θα φτιάξουμε αυτές τις μικρές συνθέσεις ανοίγοντάς τα με ένα πενσάκι και με λίγο σύρμα. Θα ανοίξω με το πενσάκι πολύ προσεκτικά. Εννοείται ότι έσπασα έναν ήχη όπως συνήθως πλέον σε όλα μου τα DIY και θα περάσω μέσα από το κρικάκι τη χαντρούλα, δημιουργώντας έτσι ένα εφέ σαν σκουλαρίκι λίγο, και θα φτιάξω 5 από αυτά. Έχω ήδη φτιάξει τα 4, τώρα φτιάχνω το τελευταίο. Θα το κλείσω λίγο με το πενσάκι μου, θα το ασφαλίσω ώστε να είμαι σίγουρη ότι δεν πρόκειται να πέσει. Θα πάρω λίγο σειρματάκι, θα το κόψω. Καλό είναι αν μπορέσετε να βρείτε ένα τέτοιο πακετάκι το οποίο έχει και κόπτη για το σύρμα, θα σας βολέψει πάρα πολύ. Θα το περάσω από τη χαντρούλα. Θα το γυρίσω γύρω για να το ασφαλίσω, αλλά θα αφήσω ένα περιθώριο ώστε να μπορέσω να το κολλήσω. Έχω επανατοποθετηθεί πάνω στην πολυέλαιο, καλά όχι ακριβώς πάνω του, καταλάβατε. Και θα βάλω τώρα με το glue gun μου θα βάλω λίγη κόλλα και θα το πιέσω ώστε να κολλήσει. Επειδή έχει κάποιο βάρος και είναι πολύ πιθανό να πέσει, το κρατάω λίγο και το πιέζω και με το πενσάκι μου για να είμαι σίγουρη ότι θα μείνει στη θέση του. Περιμένω λίγη ώρα. Έχει κολλήσει και όπως βλέπετε ήδη δείχνει πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ λαμπερό και φυσικά εννοείται ότι θα κάνω την ίδια διαδικασία και για τις υπόλοιπες 4 πλευρές. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο? Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο βγαίνει σιγά σιγά και το αποτέλεσμα που βλέπω, αλλά έχει έρθει η ώρα για το μεγάλο centerpiece. Είναι ένα κομμάτι που δεν σας έδειξα στην αρχή, είναι μια πολύ μεγάλη χάντρα την οποία μπορείτε να βρείτε και εμένα τυχαία μου ήρθε κιόλας ήδη από κρίσταλλο, δηλαδή δεν ήταν μια χάντρα, την πήρα περίπου €1 ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, όπως βλέπετε κάτω εδώ πέρα θα πάω με λίγο σύρμα και θα το γυρίσω γύρω από αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, κάπως έτσι, ώστε να κρατιέται και να είναι ασφαλές, και θα το κάνω ακριβώς στο κέντρο. Δείχνει πάρα πολύ όμορφο και επειδή η αφεντομουτσουνάδα μου είναι πάρα πολύ έξτρα, όπως θα έχετε καταλάβει, χρησιμοποίησα κι άλλα κρυσταλλάκια και έβαλα κι άλλα κρυσταλλάκια στο πολυέλαιο. Πραγματικά δεν υπάρχουν κανόνες, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Τον έχω ανάψει κιόλας για να τον δείτε σε όλη του τη δόξα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Το συνολικό κόστος αυτού του project ήταν γύρω στα €35, το οποίο είναι mind-blowing, γιατί συνήθως αυτοί οι πολυέλαιοι κοστίζουν πολύ περισσότερα χρήματα και είμαι απλά ενθουσιασμένη με το πόσο όμορφο δείχνει. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με το αποτέλεσμα, χαίρομαι πάρα πολύ που το έφτιαξα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, comment και subscribe και εννοείται ότι μην ξεχάσετε και να χτυπήσετε το καμπανάκι με τις ειδοποιήσεις ώστε να βλέπετε κάθε πότε ανεβάζω καινούριο βίντεο. Λοιπόν, γενικά στη ζωή μου πιστεύω στο I want it, I got it και μερικές φορές όταν I can't get it, τότε σίγουρα μπορώ να το φτιάξω και μπορείτε κι εσείς. Αν λοιπόν φτιάξετε κάτι από αυτά που έχω φτιάξει μέχρι τώρα, παρακαλώ να με κάνετε tag γιατί θα χαρώ πάρα πολύ να το δω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να χαμογελάτε, να ονειρεύεστε και να λάμπετε.